θερμότητα μπορεί να μεταφερθεί και με ρεύματα. Μετάδοση θερμότητας με ρεύματα λέμε τη μετακίνηση της θερμότητας στα υγρά και στα αέρια, δηλαδή στα ρευστά. Πρόσεξε την παρακάτω εικόνα. Η μετάδοση θερμότητας από τη λιχνία στο σκεύος γίνεται με ρεύματα. Το νερό που βρίσκεται σε επαφή με το κάτω μέρος του σκεύους θερμαίνεται και κινείται ανωδικά. Όπως ανεβαίνει, μεταφέρει θερμότητα σε όλο το υγρό και καθώς ψύχεται, ακολουθεί καθοδική πορεία για να ξαναζεσταθεί και να επαναληφθεί η ίδια διαδικασία. Η κυκλική αυτή κίνηση του νερού που μεταφέρει τη θερμότητα παντού ονομάζεται μεταφορά με ρεύματα. Εδώ πρέπει να πούμε ότι κατά τη μεταφορά θερμότητας με ρεύματα έχουμε στην πραγματικότητα μεταφορά ύλης, κάτι που δεν συμβαίνει στη διάδοση θερμότητας με αγωγή. Ας δούμε τώρα μερικές εφαρμογές μετάδοσης θερμότητας με ρεύματα. Στο αερόθερμο. Σε ένα αερόθερμο, η αντίσταση, το θερματικό στοιχείο δηλαδή, ζεσταίνει τον αέρα που βρίσκεται γύρω του. Ο ζεστός αέρας ανυψώνεται και διασκορπίζεται στο δωμάτιο, ενώ τη θέση του παίρνει κρύος αέρας, ο οποίος μπαίνει στο αερόθερμο. Με αυτόν τον τρόπο, σταδιακά, όλος ο αέρας του δωματίου περνά από το αερόθερμο και ζεσταίνεται. Πολλά αερόθερμα, για πιο εύκολη και γρήγορη κυκλοφορία του αέρα, χρησιμοποιούν ανεμιστήρα που βρίσκεται τοποθετημένος στην πάνω τους μεριά. Στην κεντρική θέρμανση των κτηρίων. Στο λεβιτοστάσιο υπάρχει ο καυστήρας που καίγεται το καύσιμο, συνήθως πετρέλαιο ή φυσικό αέριο ή ξύλο. Η χημική ενέργεια του καυσίμου μετατρέπεται σε θερμότητα και ζεσταίνει το νερό στο λέβιτα. Αυτό ανεβαίνει μέσω σωλήνων στα θερματικά σώματα και αποβάλλουν αυτά θερμότητα στα δωμάτια με ρεύματα μεταφοράς. Το κρύο νερό επιστρέφει διαμέσου των σωληνώσεων στο λέβιτα και ξαναζεσταίνεται σε μια διαδικασία που επαναλαμβάνεται όσο λειτουργεί ο καυστήρας και όσο υπάρχει πετρέλαιο. Για να είναι πιο γρήγορη η μεταφορά του νερού, χρησιμοποιείται μια ειδική αντλία που ονομάζεται κυκλοφορητής. Επίσης, οι σωληνώσεις καλύπτονται με θερμομονωτικό υλικό για να μην υπάρχει απώλεια θερμότητας προς το μέρος που δεν χρειάζεται θέρμανση. Στο φαινόμενο της ανωδικής πορείας του ζεστού αέρα οφείλεται και η κίνηση των αερόστατων προς τα πάνω. Στο αερόστατο μπορούμε να ελέγξουμε το ύψος στο οποίο κινείται, ανάλογα με τον αέρα που αφήνουμε από τον καυστήρα, αλλά όχι όμως και την πορεία του, αφού εξαρτάται από τον αέρα που το παρασύρει. Η διάδοση θερμότητας με μεταφορά παίζει σημαντικό ρόλο επίσης στη διαμόρφωση καιρικών καταστάσεων. Ειδικά δε στους ωκεανούς, αποτελεί έναν σημαντικό μηχανισμό διάδοσης θερμότητας σε γεωφυσική κλίμακα. Συγκεκριμένα, ο αέρας που κινείται από τη θάλασσα προς τη στεριά λέγεται θαλάσσια άβρα και γίνεται γιατί κατά τη διάρκεια της ημέρας ο ήλιος ζεσταίνει πιο πολύ τη στεριά από ό,τι τη θάλασσα. Ο ζεστός αέρας ανεβαίνει από τη στεριά προς τα πάνω και τη θέση του παίρνει ο κρύος αέρας που έρχεται από τη θάλασσα. Το βράδυ συμβαίνει ακριβώς η αντίθετη κίνηση και έχουμε την απόγεια άβρα.